πιστεύω ότι θα χειροκροτήσετε γιατί αξίζουν πραγματικά. Καλώς ήρθατε. Ήταν ένα δύσκολο εγχείρημα αυτό που κάναμε, γιατί ο χρόνος που είχαμε ήταν πάρα πολύ λίγος, γιατί συνδέθηκε μουσική για το θεατρικό έργο του κ. Αραβογιάννη πρωτότυπη. Αγαπητοί γονείς, φίλοι, συνάδελφοι, σας καλωσορίζω και εγώ με πολύ αγάπη στην χριστουγεννιάτικη γιορτή μας που ετοιμάσαμε οι συνάδελφοι και τα παιδιά μας, τα δικά σας παιδιά του Τρίτου Γυμνασίου Αρκαδών. Το μήνυμά του σαφές. Δεν έχετε να πατάξει το κακό με τη βία. Έχετε να το ζυμώσει με την καλοσύνη. Στον κόσμο θα έχετε τρίψη, θα πει, αλλά να έχετε θάρρος, γιατί με τη δύναμη του ονοματός μου θα την νικάτε. Της γιορτής μας στην προμόσια, μαζί με την ωραία οργάνωση, η κυρία μόνο φρόντισε με κέφι και με άνοιξη. Ταξιδευτές, έμποροι πειραματευτές, δρόμοι και πανδοχεία, όλα σχετικά γεμάτα. Μέσα στην κοσμοθαλασσιά, ένα 12χρονο μικρό αγόρι χάνεται με τους γονείς του. Thank you.
πάνω μεριά, το καραβάνι του Σίμωνα. Από όσα καραβάνια πέρασα σήμερα, λίγα να ξεποστάσουν και να μείνουν εδώ για βράδυ. Και πάλι γέμισα ασφυκτικά γεμάτα. Δρόμοι και παγωδία. Μικρός βλέπεις είναι ο τόπος. Λάζαρε! Αλλά για τα συμφέροντα του πανδοχείου σου δεν σου καίγεται καρφί. Δεν μου καίγεται καρφί! Δεν σου καίγεται, θέλω να πω! Ήρα και Στάλ, λέγε! Ήρθα. Αύριο θα το πεις. Τι κάνουν οι ξένοι? Ατρομάλα, σου βρήκες την ώρα σου κι εγώ είμαστε. Καλά είναι. Πάτα, ναι. Κουτσομπόλι. Δεν φταίτε εσείς. Εγώ φταίω που έχω την αδυναμία σε κάτι πλάσματα σαν εσάς. Πήγαινε έξω, φέρε τα μάλινα σκεπάσματα και φώναξέ μου και εκείνο τον τυφλό. Εδώ! Ναι. Τώρα, παιδί! Πήγαινε τώρα μπροστά στη μεγάλη αυλόπορτα, εκεί που περνούν τα καραβάνια των ξένων. Και ζήταγε. Θα ζητιανέψω ποτέ! Ποτέ! Μην είσαι πεισματάρης. Να δεις πόσο εύκολα θα γεμίσουν οι χούφτες σου κοβράδες. Όλοι λείπονται ένα τυφλό χαμένο παιδί. Ποτέ! Μπορεί να βρεις και τους γονείς σου, αν ψάχνουν αληθινά να σε δουν. Αυτό δεν το σκέφτηκα. Θα πάω τώρα. Θα φωνάξω τα ονόματα τους δυνατά. Όσο πιο δυνατά μπορώ. Δυνατά! Όσο πιο δυνατά μπορείς! Το χρήμα ναι βασίλευσες εγώ και εδώ τη γη. Ζητάς αγάπη και στομή και σπράδι σιωπή. Το χρήμα βασίλευσες εγώ και εδώ τη γη. Ζητάς αγάπη και στομή και σπράδι σιωπή. Κοδράτες και δινάρια και πλήρωσε το
Δώσε στα μπακίδια και κράτησε στα χρυσά. Κατέβαινε το φλωρί, την έπαιξε μετά στον δρόμο. Δεν έχει το παιδί χρυσό φλωρί, μόλι ήσυχασε. Να, άκουσε να το πάρεις. Κάποια γυναίκα τον εχάιδεψε και τόνιασε το χάδι, σαν να ήταν η πιο γενναιόδορη νοημοσύνη. Αυτό είναι όλο. Τέτοια γενναιοδορία, μάτια χέρια να την βράσω. Το γάλα. Για γάλα που μιλάς τώρα. Άφησε μας να μεσάνουμε. Μας έχει κοπεί ανάσα απόψε από σκοτόπια. Γλυκός. Λίστες. Άγγελοι στο κοπάδι. Άγγελοι σας λέω, γεννήθηκε ο Μεσσίας. Θεέ μου, πού η Ηλία, μήπως γελιέσαι. Όχι και ρώτησα, τα μάτια μου δεν με γελούν. Ακόμα και οι πιο δύσπιστοι έπεσαν και προσκύνησαν. Δεν μου φτάνει ο τυφλός στο πανδοχείο μου. Τώρα θα έχω να κάνω και με σένα, τον τρελό. Όχι, κυρά μου, δεν τρελάθηκε. Άκουσέ τον. Έλα ίδια να δεις το λαμπρό άστρο που λάμπει κατάκορφα και ρίχνει το φως του ίσα κάτω στο στάβλο με τον νεαρό βασιλιά. Είναι πώς να σου το πω, από όλα τα άστρα το πιο λαμπερό. Πώς τολμάς, Πρασίνη. Ξέρεις πολύ καλά ότι το μόνο άστρο στη Βιθλέμ είναι του πανδοχείου μου. Να, εκεί που καθόμαστε στα πρόβατα. Πώς να σου το πω, δεν έχω λόγια να σου πω αυτό που είδα. Ένας άγγελος, ένας αστραφτερός άγγελος, που καθώς απλώνονται στα φτερά του, μας έλεγε για τον νεογέννητο βασιλιά. Την γέννησή σου, Χριστέ ο Θεός ημών, ανέδειξε το κόσμο, το φως της γνώσεως. Ένα φύγει της άσπρης λατρεύοντες, υπό αστέρος διδάσκοντο, σε προσκύνη των ηλίων της δικαιοσύνης και σε γινώσκην εξήλυσους ανατολή, Κύριε δώσασι. Έτσι ήταν, όπως το είδες. Ένα παιδί θεϊκό, λουσμένο στο φως, να λάμπει μέσα στο στάβλο. Τον προσκυνήσαμε. Πέσαμε και τον προσκυνήσαμε. Και η μάνα του παιδιού, τι γλυκιά, τι ήρεμη μορφή. Με χάιδεψε. Να εδώ, στο μάγουλο. Ακόμα τον νιώθω. Το χρυσό φλουρί. Το χρυσό φλουρί θα δει. Ο παππούς Ζαρές λέει πως 80 χρόνια τώρα θα προσφωτόπου. Ξέρει τον ουρανό και τα άστρα απ' έξω και ανατακτά. Δεν θυμάται να είδε ποτέ τόσο λαμπερό αστέρι. Όλα μπορούσα να το δω. Μα τι καθόμαστε. Πάμε. Και είμαι σίγουρος ότι θα το δείτε. Είναι τόσο λαμπερό που θέλεις δεν θέλεις το βλέπεις. Είναι τόσο λαμπερό που διαπερνά τα μεγαλύτερα σκοτάδια. Πάμε, ως τάβλο να το δείτε και να το προσκυνήσετε. Πάμε!